Σοφία, εσύ δεν την έχεις, πώς δεν μου την έχεις. Πρώτη ώρα ανάγνωση, δεύτερη αριθμητική, ποιος θα βγει στο πίνακα, μην ακούω τσιγουριά, παρακάτω ποιος θα πει. τοπικά νέα. Η τηλεόρασή μας σας ενημερώνει και σας διασκεδάζει. Λέει την αλήθεια και πάντα την αλήθεια. Αν σας πει ψέματα, να μου τρυπήσετε τη μύτη. Σήμερα, ο καιρός στην Κρήτη θα είναι πολύ περιφερός. Οι άνεμοι στις παραλίες θα είναι δυνατοί έως τελώς. Δυστυχώς, οι τουρίστες μας δεν θα μπορέσουν να απολαύσουν τα μπάνια τους. Οι γεωργοί μας θα πρέπει να
μαζεύει τα καρπούζια τους και τα πεπόνια τους. Η κτηνοτρόφιμα δεν θα μπορούσε να αρμέξει τα πρόβατά τους. Καλύτερα καθίσει στο σπίτι στις και δει τις ανάλογες σειρές μας. Παρακαλώ, τα δύο παιδάκια εδώ να τα πάρετε. Η κουζίνα της γιαγιάς. Η γιαγιά μας πάντα μαγείρευε υγιεινά και οικονομικά. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τη συνταγή πιλάφι με κρέας κρυού. Παίρνουμε 1 κιλό κρέας κρυού. Το βράζουμε στο νερό μέχρι να ακούσουμε τη μυρωδιά του. Στη συνέχεια σειρώνουμε το ζωμό από το κρέας. Όπου το ρίχνουμε σε ένα άλλο κατσαρόλι. Ρίχνουμε το ρύζι. Νομίζω πως θέλει λίγο βράσιμο. Χρειάζεται και λίγο λιμόνι. Είναι πολύ νόστιμο να τρώει η μάνα και σας να μην δίνει. Το πιλάφι μας είναι έτοιμο. Καλή σας όρεξη. Η Γκρέτα Κόλλα σας δροσίζει. Σας αναζωογονεί, σας πάει στον 7ο ουρανό. Η Γκρέτα Κόλλα σας γνωρίζει και σας γεννεί. Η Γκρέτα Κόλλα είναι πιο ιδανική, είναι πιο φθηνή. Αθλητικά. Ο αθλητισμός είναι υγεία και χαρά. Οι αρχαίοι έλεγαν νους δυνατός σε σώμα δυνατό. Ας πάρουμε τώρα συνέντευξη από 2 τρομερούς πρωταθλητές. Κύριε πρωταθλητά, πώς μπορέσατε και τρέξατε τόσο γρήγορα? Έκανα πολλή προπόνηση, αλλά ο έξυπνος προπονητής μου έδινε φρουτοβιταμίνες. Έτσι έγινα ο γιος του ανέμου. Κύριε Τρίποντε, πώς μπορέσατε και βάλατε τόσα καλάθια? Ήσαμε με μια μπάλα πιο μικρές καμπιές. Έτσι τα καλάθια έπαιρναν σαν βροχή. Ας κάνουμε τώρα λίγη μυστική για να χάσουμε τα κιλάκια μας. Μετά να χάνουμε 5, να χάνουμε τα 2, χάνουμε 10 χρόνια. Έτσι γίνονται δύνατες! Μανελιό, είδα δουλειές έχετε στο χωριό? Τώρα το καλοκαίρι κουρεύουμε τα πρόβατα, σκάβουμε τους κήπους μας για το μεσημέρι και μουσικάτα το πλάτανο. Μανούσο, ή τα προβλήματα σας απασχολούν? Να, μωρέ κοπελιά μου, δεν βρίσκονται κοπελιές να παντρευτούν. Σύφη, κατεβαίνεις στη χώρα και βόλτα. Πάμε μωρέ κοπελιά μου σε ένα πράγμα που το λένε καφετερία. Είδα όλοι πήρε ένα καφέ που το λένε πρέντο. Σας χαιρετώ, μωρέ κοπέλια.